Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπετε αυτό το βίντεο έγινε για σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, εκείνο το σημείο δηλαδή που λέει όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook με το ίδιο όνομα, τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα που πρέπει να είσαι άνω των 18 και για τις δύο περιπτώσεις για να το δεις. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο θέμα θα βγει σήμερα. Για να δούμε ποιο θέμα θα βγει σήμερα. Άσος ξυφών, εδώ πρέπει να υποθούν κάποιες αλήθειες. Πρέπει να κάνετε μια συζήτηση και θα γίνει μια συζήτηση και μάλιστα εδώ δεν χρειάζεται βιασύνη. Εδώ μπορείτε να ξεπεράσετε, λέει, όποια εμπόδια και αν υπάρχουν στη ζωή σας με το άτομο που σας ενδιαφέρει προφανώς, γιατί λέει όλα στο τέλος θα πάνε καλά, αρκεί να ξεκαθαρίσετε κάποια πράγματα. Εδώ κάποιος φοβάται ότι ίσως λέτε ψέματα εσείς ή το άλλο άτομο. Υπότις πεντάκτηνο στο παρελθόν, στο τώρα 9 πεντάκτηνα και 2 κύπελα, μάλιστα. Λοιπόν, το άτομο που σε ενδιαφέρει εδώ δείχνει ότι κάτι το φοβίζει από το παρελθόν. Εσείς από την άλλη ευτυχώς βλέπω ότι αρχίζετε και εστιάζετε στον εαυτό σας, ίσως πήγατε διακοπές, είστε σε διακοπές και κάπως περνάτε λίγο μόνοι σας, μοναχικές ώρες, αλλά δείχνει να το ευχαριστιέστε, δηλαδή να λέτε πω εγώ αυτό το κάνω για μένα τώρα. Και μπορεί επίσης να διαβάζετε για κάποια εξεταστική που έχετε ή κάποιο σεμινάριο που θέλετε να δώσετε εξετάσεις. Γενικά δείχνει όμως ότι βρίσκεστε σε μια φάση που χτίζετε πολύ καλά τον εαυτό σας και αυτό είναι το καλό. Το άλλο το άτομο λοιπόν έχει ένα φόβο, σχεδιάζει, αναβάλει, είναι σε μια κατάσταση περίεργη και καθυστερεί, αργεί πάρα πολύ. Όμως δεν μπορεί να μην αντιμετωπίσει το αναπόφευκτο, γιατί εδώ δείχνει ότι θα υπάρχει μια επανασύνδεση με τα δύο κύπελα. Γιατί αν αργήσει πολύ θα κάνετε καινούργια γνωριμία, αν το τρέξει λίγο το θέμα τώρα θα αναζωπυρωθεί η σχέση σας με πολύ μεγάλη ενέργεια της συγχώρεσης και στο τέλος είναι σαν να είστε εχθροί, ρε παιδί μου, τώρα και να έχετε μία πρόκληση. Αλλά αυτό δείχνει ότι τα δύο κύπελα δείχνει ότι θα τελειώσουν όλα αυτά, γιατί λέει ότι αυτός ο άνθρωπος σας θέλει στη ζωή του και δεν θέλει να εγκαταλείψει την ιδέα για αυτή την επανασύνδεση που έχει στο μυαλό του της, αλλά ξαναλέω, κάτι φοβίζει αυτό το άτομο, ίσως κάποιες αλήθειες που πρέπει να σας πει. Μάλιστα, οκ. Για να δούμε. Ναι, ακόλουθος πεντάκτηνων, όπως είπα και λίγο πριν, σχεδιάζει. Βρίσκεται σε μια κατάσταση που πρέπει να αφήσει κάποια πράγματα πίσω για να έρθει κοντά σου. Ξέρει ότι αν θα έρθει κοντά σου πρέπει να κάνει κάτι σταθερό αυτή τη φορά και δεν μπορεί να παίζει σε καμία περίπτωση, αν και δεν το έχει και κανένα σκοπό από ό,τι βλέπω εδώ. Μπορεί να μην βγαίνει ακόλουθος γης, αλλά εδώ αυτός ο τύπος δείχνει ότι πια ξέρει τι απόφαση θα πάρει, γι' αυτό και σχεδιάζει. Χαράσει το δρόμο, την πορεία τέλος πάντων για το μέλλον σας αυτή τη στιγμή. Αυτό γίνεται γιατί βρίσκετε τη δύναμή σας εσείς και αφήνετε στο παρελθόν μπόρες, τις οποίες προφανώς άλλαξαν τη ζωή σας, γιατί με την κάρτα της ισχύως εδώ της δύναμης δείχνει ότι είναι προσωπική η δύναμή σας αυτή που έχετε και ενεργοποιείτε αυτό το άτομο με την ενέργεια που στέλνετε για να έρθει κοντά σας. Είναι σαν να βρίσκεστε σε ένα σημείο που υποσυνείδητα βάζετε αυτό το άτομο να διαλέξει, γι' αυτό και βρίσκεται σε μια διασταύρωση, όπως βλέπεις εδώ έχουμε και δύο πόρτες, άρα πρέπει να διαλέξει ανάμεσα σε εσάς και κάτι άλλο στη ζωή του της. Δεν εννοώ απόλυτα ερωτικό, εννοώ ότι πρέπει να πάρει αποφάσεις για τη δική σας ζωή,
γιατί αφήνετε μια χαραμάδα εσείς να μπει αυτό το άτομο στη ζωή σας ξανά, δηλαδή θέλετε να δώσετε ακόμη μια ευκαιρία, γιατί νιώθετε ότι αρκετά θυσιαστήκατε σε αυτή την κατάσταση, που σημαίνει ότι δεν θυσιαστήκατε τζάμπα. Άρα γι' αυτό θα δώσετε ακόμη μία ευκαιρία. Το έχετε κάνει και ευχή από ό,τι βλέπω. Προφανώς το πιστεύετε, το θέλετε και είναι σαν να λέτε ότι εγώ πλήρωσα πάρα πολύ ακριβά έναν χωρισμό. Όπως είπα λίγο πριν, με πολλές εντάσεις, φασαρίες, σαν να ήρθε ένα σύμφωνο στη ζωή σας και να σας τα διέλυσε όλα στο παρελθόν. Αλλά με τούτα και με τα άλλα εσείς ξαναβρίσκετε τη δύναμή σας και αυτό είναι το σημαντικό. Βασιλιάς Πεντάκτηνων έβγαλε και τον υπότι και τον ακόλουθο και τον βασιλιά των Πεντάκτηνων. Αυτή τη στιγμή δείχνει ότι θα έρθει πολύ προσγειωμένα σε εσάς, δηλαδή πολύ όριμο αυτό το άτομο. Μπορεί να είναι βέβαια και να έχετε και διαφορά ηλικίας μεγαλύτερης από εσάς, αλλά και αυτό να μην είναι. Έχει προσγειωθεί στην πραγματικότητα, γιατί λέει ότι νιώθει με σένα μόνο ασφάλεια και είσαι το άτομο που μπορεί να το βοηθήσει να νιώσει και μια ευημέρεια. Προφανώς χωρίς εσάς έχανε κάποια χρήματα, δεν ξέρω, κάπως τα έξοδα ήταν περίεργα, ξόδευε αλόγιστα χρήματα. Τέλος πάντων, εσείς λέει έχετε έναν τρόπο να τα κάνετε όμορφα στη ζωή, όλα όμορφα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, του έχετε δώσει μεγάλες χαρές στο παρελθόν και αυτή τη στιγμή θέλει να έρθει ως ένα πρόσωπο για το οποίο θα του δώσετε αυτή την ευκαιρία, αλλά θα δουλέψετε και μαζί να ξαναχτίσετε τη σχέση σας. Βέβαια, άσος ράβδων, ακόμη μία ευκαιρία, πάρα πολύ ωραία. Μία μοναδική ευκαιρία, γιατί λέει εσείς γίνεστε πιο αισιόδοξοι, έχετε αναλάβει δράση, αρχίζετε και το πιστεύετε πιο έντονα ίσως αυτό το χρονικό διάστημα και είναι κάτι που είστε παθιασμένοι, πολύ παθιασμένοι κιόλας, στο να ολοκληρωθεί όλο αυτό. Με τα 9 ξύφη δείχνει ότι κάποιες φορές είναι λογικό όταν δεν έχετε κάποιο μήνυμα ή κάποιο σημάδι να πέφτετε λίγο, ειδικά τις βραδινές ώρες. Μόλις πέφτει ο ήλιος εσείς αρχίζετε και πέφτετε ενεργειακά. Αυτό λίγο με το μυαλό έχει να κάνει, ότι εδώ λέει λίγο συγκέντρωση τη σκέψη σου, δεν μπορεί να έχεις τόση μεγάλη εναλλαγή στη σκέψη, από τη μία να το πιστεύεις τόσο πολύ, να είσαι πολύ δυνατός, πολύ δυνατή και από την άλλη οι σκέψεις σου να χάνονται. Ανησυχείς λέει υπερβολικά και κάνεις πολλές άσχημες σκέψεις που είναι, πολλές φορές το έχουμε πει, σενάρια τα οποία η πραγματικότητα θα δείξει ότι ήταν σενάρια και δεν είναι έτσι πως τα σκέφτεστε. Αυτό που σας ζητάει με τα 8 πεντάκτηνα είναι, μπορεί να έχει μεγάλη απέτηση για σας να κάνετε υπομονή, να είναι πολύ δύσκολο, αλλά συνεχίζει να λέει το άνοιγμα ότι πρέπει να δουλέψετε τον εαυτό σας, όσο απαιτητικό και να είναι αυτό. Δεν θυσιαστήκατε τυχαία. Με τον βασιλιά των ξυφών δείχνει ότι ναι, έχετε κομμένη επικοινωνία, μας έβγαλε 2 βασιλιάδες ήδη. Για αυτό το άτομο μας λέει ότι, και το λέει πολλές φορές τώρα τελευταία, ότι από κάπου λαμβάνει συμβουλή, μπορεί να πήγε σε έναν ειδικό, ακόμη και ο ίδιος να είναι γιατρός, μπορεί να επισκέφτει και κάποιον ειδικό για να του βγάλει από μέσα του τι νιώθει για σένα, γιατί αυτό το άτομο ήταν ψυχρό και είχε εστιάσει πολύ στην καριέρα, στα επαγγελματικά, ήθελε να χτίσει κάτι πολύ μεγάλο για τον εαυτό του. Επίσης δείχνει ότι είχε σταματήσει να έχει, το συναίσθημά του το μάζευε αυτό το άτομο, ήθελε μόνο να εστιάσει στα επαγγελματικά. Ή κάτι άλλο που λέει εδώ, το ότι εσύ και κάποια μέλη της οικογένειάς σου μπορεί να μην του δίνατε αυτού του ανθρώπου την αξία που ήθελε και να ένιωθε λίγο άσχημα κοντά σας, με το περιβάλλον σας, ξέρεις, ρε παιδί μου, ήθελε περισσότερα πράγματα από ό,τι του δίνατε εσείς και ο δικός σου κύκλος, μάλιστα. Νάτος και ο τρίτος βασιλιάς, βασιλιάς των ράβδων, όπως βλέπεις σχεδιάζει ο ακόλουθος πεντάκτηνων, σχεδιάζει ο βασιλιάς ράβδων, αλλά θέλει να έρθει ως ηγέτης
και ως ένας τύπος που θα έχει αυτός την κατάσταση στα χέρια του, γιατί λέει ότι θέλει η προσοχή να είναι όλη επάνω του. Έχει βέβαια ένα όραμα για αυτήν την ενέργειά σας, δηλαδή θέλει σε αυτή την ευκαιρία που θα δώσετε, τη θέλει πιο παθιασμένη από εσάς, θέλει περισσότερα πράγματα από εσάς, πιο εστιασμένη να είστε πάνω τούτης. Επίσης λέει ότι δεν διασκεδάζατε πολύ, δεν χαιρόσασταν πολύ, κάπου είχαν σταματήσει τα όνειρά σας στο παρελθόν, μπορεί να είχατε αφήσει εσείς και την καριέρα σας, κάπου να είχατε μαζευτεί αρκετά δηλαδή, και να μην ζούσατε χαρές, γιατί αυτό το άτομο με το βασιλιά πεντάκτηνο θέλει λίγο τη διασκέδαση, λίγο παραπάνω τι θέλει. Τι ωραία! Σας θέλει πιο δυναμική, σας θέλει πιο λαμπερή, μια γυναίκα που να προσέχει τον εαυτό της, τις ικανότητές της. Καταλαβαίνεις, σχεδόν τα ίδια όνειρα έχετε με αυτό το άτομο, άρα ακριβώς γιατί έχετε τα ίδια όνειρα και δεν μπορούσατε να τα κάνετε στο παρελθόν, κάτι σας σταματούσε, τώρα είναι σαν να είχατε υποτιμήσει εσείς τον εαυτό σας και ένας βασιλιάς ράβδων δεν θέλει μια τέτοια γυναίκα δίπλα του, θέλει μια γυναίκα που να πιστεύει πολύ στον εαυτό της, όπως σου είπα. Άρα κάπου εκεί χάθηκε λίγο και η ισορροπία. Επειδή λοιπόν δυναμώνετε τώρα εσείς και κάπως η ενέργειά σας φουντώνει, όπως το ακούς, γι' αυτό με τόση φωτιά εδώ και έχουμε και ακόμη είμαστε στο μήνα του λιονταριού, μέχρι και τις 22 του μηνός, οπότε αυτή η ενέργειά σας, η δυναμική σας και το ίσως, όπως είπαμε στην αρχή, να αρχίσατε να βλέπετε και να χτίζετε τον εαυτό σας από την αρχή, κάτι είδε αυτός ο άνθρωπος, κάτι ένιωσε και άρχισε να έλκεται από εσάς. Εσείς εδώ λοιπόν, και αυτή η κάρτα που θα πω τώρα, βγαίνει συνέχεια, θέλετε μια δικαίωση ή να νιώσετε τέλος πάντων, να πάρετε την απάντηση ότι όλο αυτό που κάνατε, που περιμένατε, δεν ήταν τυχαίο για αυτή την ευκαιρία. Με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει ότι η θυσία ήταν πάρα πολύ μεγάλη δική σας και μπορεί να είχατε πολύ μεγάλο χάσιμο στα οικονομικά σας όταν χωρίσατε με αυτό το άτομο. Μπορεί να είχατε χτίσει ένα σπίτι μαζί, να είχατε εξοδέψει κάποια χρήματα εκεί πέρα και κάπως αυτόν, βγαίνοντας από τη ζωή αυτού του ανθρώπου, να είχατε μείνει ακόμη και από αυτό να μην είχατε που να πάτε κατά κάποιον τρόπο. Και από αυτό το χωρισμό δείχνει ότι είχατε αναλάβει ένα οικονομικό βάρος επάνω σας, από το οποίο ίσως δεν αντέχατε κιόλας και λόγω της περηφάνειας σας, γιατί εδώ όλο το άνοιγμα μιλάει για πολύ περηφάνεια, να μην θέλετε να ζητήσετε και βοήθεια από κάπου για να σας βοηθήσουν. Μάλιστα. Άρα έχω μία πλευρά πολύ ισχυρή και έχω μία πλευρά πολύ αδύναμη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ καταλαβαίνω ότι περάσατε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στο να υποφέρατε πάρα πολύ. Βέβαια φταίτε κι εσείς λίγο, γιατί εδώ μου δίνει να καταλάβω ότι είχατε αναλύσει πολλά πράγματα και μπορεί να συσσωρεύτηκαν και κάποια οικονομικά, ή επειδή βλέπω τα 9 ξύφυνα είχατε αφήσει τον εαυτό σας τόσο παραμελημένο που να χρειάστηκε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη για να το γυρίσετε όλο αυτό. Τέλος πάντων, αυτά θέλω να πιστεύω ότι μείνανε και θα μείνουν στο παρελθόν σύμφωνα με τις ευκαιρίες που βλέπω εδώ ή την ευκαιρία. Ούτως ή άλλως με τα 9 κυπέλα είναι μια ευχή σας. Αυτό είναι κάτι σαν όνειρο, έχετε ταχθεί πάνω σε αυτή την ιστορία και λέει ότι κατά κάποιον τρόπο θα γίνει κάτι μαγικό, καλό και όμορφο από το σύμπαν για να σας κάνει αυτό το όνειρό σας πραγματικότητα. Εδώ μπορεί να σας έχει μόνο μείνει και το σύμπαν να πιστεύετε, η αλήθεια είναι, ή λίγο να τα είχατε βάλει με την τύχη σας στο παρελθόν, ξέρεις τώρα, κάπως λέγατε ότι όλα πάνε στραβά. Η αλήθεια είναι ότι δείχνει ότι στο παρελθόν κάπως είχε στραβώσει όλο το οικονομικό, όλα τα προσωπικά σας όλα. Αφού λοιπόν πιστεύετε στο σύμπαν και είναι η μοναδική σας δύναμη εδώ, και το σύμπαν είμαστε εμείς, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να δώσετε την έμφαση σε αυτό και να πείτε ότι ναι, εγώ θα δώσω μια καινούρια ευκαιρία στη ζωή, άρα να φύγω από τις άσχημες σκέψεις, από τα 9 ξύφη και να πάω στα 8 πεντάκτηνα που
Ναι, μεν γίνεται με δύσκολο τρόπο αυτό, μέχρι να γίνει, αλλά όταν γίνει, τα βλέπουμε πιο λογική τα πράγματα, πιο ξεκάθαρα, πιο συγκεντρωμένα. Απ' την άλλη, λοιπόν, το άτομο αυτό είπαμε ότι κάνει, σχεδιάζει και μας έβγαλε 2 κάρτες. Σχεδιάζει να έρθει να σε δικαιώσει. Αυτή τη δικαίωση τώρα μπορεί εδώ να είχατε χωρίσει και από γάμο κάποιοι, να ήσασταν σε γάμο και να φτάσατε σε ένα σημείο να φύγετε και από το σπίτι που είχατε με το παιδί, παιδιά σας, να το πήρατε όλο αυτό επάνω σας, έτσι. Και να νιώθετε πραγματικά πολύ αδικημένοι γιατί να είχατε χτίσει, όπως είπα, κάτι μαζί και αυτό όλο να γκρεμίστηκε. Και θα μου πεις τώρα, εμείς πήραμε διαζύγιο, πάμε να πάρουμε διαζύγιο, πώς θα λειτουργήσει αυτό. Είπαμε όταν θέλει το σύμπαν και όταν το πιστεύουμε μπορεί να τα, κάνει, να τα αλλάξει όλα από τη μια στιγμή στην άλλη, από εκεί που δεν το περιμένεις. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 9 ξύφη, αν τέλος πάντων αλλάζει η σκέψη σας, γιατί εδώ δείχνει για πολλούς ότι θα αλλάξει, εγώ εύχομαι για όλους, γιατί το κλειδί εδώ σε αυτό το άνοιγμα είναι οι σκέψεις. Λοιπόν, η σκέψη σας λέει πρέπει να αλλάξει και να πιστέψετε ότι μπορείτε να ξαναγίνετε οικογένεια για κάποιους ή να δημιουργήσετε οικογένεια για κάποιους άλλους, ακριβώς βλέπεις. Σε όσους θα δοθεί η ευκαιρία για αυτή την δεύτερη και μοναδική ευκαιρία, πραγματικά τα χαρτιά όπως βλέπεις είναι πάρα πολύ όμορφα, με πολύ ωραία κατάληξη, γιατί ξαναλέω, αυτό το άτομο αυτή τη φορά ξέρει ότι θα πρέπει να έρθει για να έχετε κάτι πάρα πολύ σταθερό. Βλέπεις ένα πύργο εδώ, που είναι η μόνη λύση για εσάς τους δύο. Όχι μόνη λύση, είναι το μόνο που θέλει αυτό το άτομο. Ναι, μεν μπορεί να είχε και κάτι άλλο πριν στο παρελθόν, μια άλλη οικογένεια για κάποιους, μπορεί η οικογένεια η ίδια, οι γονείς ας πούμε, κάποιοι άλλοι. Γενικά έπρεπε να αφήσει πράγματα και πίσω και επειδή αυτό το άτομο βγαίνει σε ενέργεια γης, οι άνθρωποι της γης δεν αλλάζουν τόσο εύκολα τις συνήθειές τους και να χρειαζόταν χρόνος ή και χρόνια για κάποιους για να πάρθουν αυτές οι αποφάσεις. Γι' αυτό και να τραβάει για κάποιους αρκετό καιρό αυτή η ιστορία. Πάνω στην κάρτα της δικαίωσης έχει να κάνει με το ότι τι σου είπα, ότι θα έρθει αυτό το άτομο να θεραπεύσει ή χρειάστηκε να θεραπεύσει αυτό το άτομο κάτι από τον ίδιο ή την ίδια. Δεν ξέρω αν είναι νοσοκόμος, αν σου είπα ασχολείται με την ιατρική ή εσύ. Άρα εδώ δείχνει ότι χρειάζεται, λέει, να θεραπεύσει και θεραπεύει λοιπόν αυτό το άτομο τις πληγές και θα βοηθηθείτε πάρα πολύ ο ένας από τον άλλον. Αυτή την ευκαιρία τη σκέφτεται, την ξανασκέφτεται και εσύ το ίδιο βέβαια, έτσι, και οι δυο σας έχετε την ίδια σκέψη. Με τα 8 πεντάκτηνα λέει εδώ ότι όσο απαιτητικό και να είναι πρέπει να δουλέψετε τον εαυτό σας, ώστε ό,τι και να ακούτε, ό,τι και να βλέπετε, να μην σας ταράζει, γιατί είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι κάποια σενάρια μπορεί να τα πιστεύετε τόσο πολύ και να έχουν να κάνουν με το ίντερνετ αυτά τα σενάρια και λίγο να μπερδεύεστε εδώ πέρα, είτε εσείς είτε το άλλο άτομο. Με την κάρτα της ισχύως εδώ δείχνει ότι στο παρελθόν είπαμε ότι μπορεί να χωρίσατε με μηνύματα και με μηνύματα να ξαναρχίσει η επανασύνδεση. Θα μου πεις πώς αλλιώς, εντάξει υπάρχουν και άλλοι τρόποι με συναντήσεις και όλα αυτά, αλλά εδώ δείχνει πολύ έντονα την επικοινωνία. Και επίσης κάτι άλλο που βλέπουμε εδώ πέρα είναι ότι μπορεί να κόπηκε, όπως είπαμε, η επικοινωνία σας πολύ απότομα. Με το γκρεμασμένο, είναι εδώ βγαίνει, μπορεί να πληρώνετε το κάρμα της μητέρας σας εδώ. Είτε είσαι αγόρι είτε είσαι κορίτσι, δείχνει ένα κάρμα να πληρώθηκε εδώ πέρα. Βασίλισσα Ράδων, βλέπεις, είχες μεγάλη ανασφάλεια στο παρελθόν και μεγάλη προσκόλληση σε αυτό το άτομο, κάτι που ένας βασιλιάς Ράδων δεν το θέλει με τίποτα, το κουράζει πάρα πολύ αυτό, και εσύ επειδή είχες αυτή την προσκόλληση, είχες χάσει την αυτοπεποίθησή σου και γιατί δεν είχες τον έλεγχο της κατάστασης εσύ. Οπότε τι πάθαινες εσύ εκείνη την ώρα, έμπαινες σε μια ψευδαίσθηση ότι όλα
είναι λάθος, είναι ψέματα, φοβίες, άρα εδώ πέρα δείχνει ότι μπορεί κάποιος να σε χειρίστηκε το μυαλό σου, να ήσουν λίγο ευάλωτοι πάνω σε αυτό και να νιώθετε ότι βλέπατε παντού εχθρούς και να ήταν αλήθεια, αλλά μην μπορούσατε να το εξηγήσετε αυτό. Και επειδή δεν μπορούσε να το καταλάβει το άλλο το άτομο, σας ρίχνε, χάνατε λίγο το δίκιο σας. Αλλά όλη η ιστορία έχει να κάνει με το ότι δεν ελέγχατε την κατάσταση εσείς. Άρα προφανώς υπήρχαν και άλλα άτομα εδώ πέρα που κάπως σας μπέρδευαν. Λοιπόν, με τα 5 πεντάκτηνα, όπως είπαμε, μπορεί να χάσατε και τη δουλειά σας τώρα, σαν να ξαναβρίσκετε δουλειά και μάλιστα και να δουλεύετε και πάρα πολλές ώρες. Γενικά δείχνει ότι αδικηθήκατε και στο επαγγελματικό κομμάτι, στα οικονομικά σας, και αν ξοδέψατε χρήματα για αυτή την υπόθεση, είναι ότι τώρα τι είχαμε πει πριν, ότι αυτό το άτομο θα έρθει να σε στηρίξει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σχεδιάζει, για να δούμε τι σχεδιάζει, να έρθει πίσω. Να μετακομίσετε, ίσως σχεδιάζει το σπίτι σας, πώς να μετακομίσετε σε ένα καινούριο σπίτι. Αν παράδειγμα μένατε με τους γονείς αυτού του ανθρώπου, να σχεδιάζει κάπως να φύγει, γιατί ειδικά βλέπω μια κυρίαρχη μητέρα επάνω του, ιδιαίτερα, να σκέφτεται ότι πρέπει να αλλάξει το χώρο, να πάτε σε ένα καινούριο περιβάλλον, γιατί εκεί δεν ήταν σωστό για εσάς. Γιατί βλέπουμε ότι καταλαβαίνετε αυτό το άτομο ότι θα αλλάξει ή αυτός ή εσείς, θα αλλάξετε περιβάλλον. Αν χρειάζεται και οι δυο σας να αλλάξετε το περιβάλλον εδώ, πρέπει να γίνει η αλήθεια, είναι ένας σχεδιασμός, γιατί αυτό το άτομο μπορεί να μην έχει και την οικονομική δυνατότητα στο παρελθόν για να το κάνει. Με τα 9 κύπελα λοιπόν εύχεστε, έχετε κάνει ευχές για αυτήν τη δικαίωση, ή αν φτάσατε στα δικαστήρια να βρεθεί μια ειρηνική λύση. Και εδώ δείχνει ότι μπερδεύονται κάποιοι δικηγόροι, κάποιο άτομο έτσι που έχει μια τέτοια θέση, να σας τα βρει. Μπορεί και ο δικηγόρος να είναι φίλος σας, να είναι φιλικό πρόσωπο και να σας βάλει κάτω και να πει «Όπα, τι κάνετε εδώ πέρα, όλο αυτό που κάνετε είναι λάθος», και να σας συνετίσει κατά κάποια έννοια. Γιατί εύχεστε κάποιος να βοηθήσει που να έχει λογική εδώ πέρα. Να είναι κάτι σαν εξωτερικός παράγων, ναι μεν, αλλά να έχει μια καλή πρόθεση για σας. Λοιπόν, με το Βασιλιά Πεντάκτηνων, είπαμε ότι αυτό το άτομο παλιά όταν ήσασταν μαζί ένιωθε πολύ καλά, υπήρχε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα που περνάγατε πάρα πολύ ωραία, και αυτή τη στιγμή δείχνει ότι μπορεί να έχει χάσει και αυτό το άτομο χρήματα, αλλά νιώθει πολύ άσχημα μακριά σας. Επίσης μπορεί να έχασε πρόσφατα τη μητέρα του αυτό το άτομο, Παναγίτσα μου, και να λύνεται έτσι μια κατάσταση που εμπόδιζε στο να είστε μαζί. Με το Βασιλιά Ξυφών εδώ τι δείχνει, ότι ήταν κομμένη επικοινωνία και η επικοινωνία θα ξεκινήσει σε βραδινή ώρα. Ο Βασιλιάς των Ράβδων και αυτό σχεδιάζει και μπορεί να έχει να κάνει και με το εξωτερικό. Σχεδιάζει να κάνει το ταξίδι, να έρθει να σας δει, ή σχεδιάζει να πάτε εσείς εκεί. Γενικά έχει να κάνει με μετακομίσεις, αλλαγές, και οι δυο είπαμε μακριά ο ένας από τον άλλον δεν αντέχετε. Άρα αυτό το άτομο σχεδιάζει πώς μπορεί να σας φέρει κοντά του. Ένα ζευγάρι εδώ δεν θέλει με τίποτα να γίνει αυτό, αλλά δεν σας ενδιαφέρει εσάς. Αυτό το άτομο δείχνει ότι θα την πάρει την απόφαση να ανέβει στο μεταφορικό μέσον για να συναντηθείτε, ό,τι και να κάνει ένα ζευγάρι εδώ πέρα που είναι κρυμμένο και δεν δείχνει τα ειλικρινά συναισθήματα απέναντι σε εσάς και το άτομο που σας ενδιαφέρει. Με τους 10 ράβδους λοιπόν ο χωρισμός σας ήταν ασύλληπτα, πονούσε ασύλληπτα, και τώρα όμως θέλετε να μιλήσετε για το μέλλον σας. Ο πατέρας του εδώ παίζει κάποιο ρόλο, ή ο πατέρας σας, ή νιώθετε με αυτόν τον άνθρωπο μια σιγουριά. Επίσης πάλι θα πω ότι μπορεί να βρει και ένα άτομο, μπορεί να μην είναι γιατρός, μπορεί να είναι ένας φίλος, ένας συγγενής, ένα άτομο που και αυτό μπορεί να έχει σχέση με το εξωτερικό, να το έβαλε σε σκέψεις αυτό το άτομο και για εσάς. Και αυτό βγαίνει πάρα πολλές φορές τελευταία. Πάνω στο γάμο και στη σχέση σας βγαίνει η καρμική σας σχέση.
Δηλαδή ότι αυτό το ζευγάρι είναι οι απόλυτοι εραστές της ζωής, είναι ένα ζευγάρι που έχει αγαπηθεί πάρα πολύ, πολύ βαθιά και τίποτα δεν μπορεί να το χωρίσει. Μπορεί να μπερδεύεται λίγο στη ζωή, να παίρνει κάποια μαθήματα, αλλά στη διάρκεια του χρόνου η αξία θα δοθεί σε αυτό το ζευγάρι, γιατί και οι δύο έχουν ο ένας τον άλλον πολύ ψηλά και έτσι πρέπει να είναι. Οι σκέψεις λοιπόν οι πιο άσχημες είναι του κοριτσιού περισσότερο, πιο φοβισμένο είναι το κορίτσι, αν θα γίνει, αν θα σου δώσει την αξία. Το αγόρι σε σκέφτεται πάρα πολύ, το μόνο που σκέφτεται είναι την επικοινωνία μαζί σου, πώς θα την κάνει. Εδώ λοιπόν η σχέση σας θα ξανανθήσει, ερωτικά συνδέεστε απίστευτα. Έγινε δουλειά και από τους δυο σας για να αλλάξετε κάποια στοιχεία στην ενέργειά σας, δηλαδή τα μαθήματα που λέω εγώ, να γίνετε λίγο πιο, να πιστεύετε πιο πολύ στον εαυτό σας, στις ικανότητες σας, στην ομορφιά σας, στην ανασφάλειά σας, έπρεπε να διορθώσετε εδώ. Μόνο που δεν είστε μαζί, βλέπεις, έχει δύο πολύ άσχημες κάρτες επάνω το αυτό το άτομο, νιώθει απελπισία στην κυριολεξία και πολύ μοναξιά όταν δεν είστε μαζί, ειδικά σε βραδινή ώρα, και είσαι, λέει, το δώρο Θεού για μένα. Έχει καταλάβει λοιπόν αυτή την καρμικότητά σας. Καρμική σχέση δεν είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Είναι να μπορεί να καταλάβει κι ο άλλος τη δύναμη και την πρώτη φορά όταν συναντιέται το καρμικό αυτό ζευγάρι, συνήθως δεν είναι τόσο εύκολο να το καταλάβει ποια είναι η δύναμή του. Αυτή τη στιγμή λοιπόν όταν μας λέει ότι εγώ χωρίς εσένα είμαι απελπισμένος, απελπισμένη, θέλω τη σχέση, το συζητάω με οποιονδήποτε μπορώ να βρω και έχω καταλάβει ότι εσύ είσαι το μέλλον μου και είσαι το δώρο μου με το χέρι του Θεού, άρα στο μέλλον βγαίνει το αγόρι και όπως βλέπεις τι μας μένει εδώ, το αγόρι και το κορίτσι που θα δώσει την αξία ο ένας στον άλλον γιατί έχει αλλάξει και ο ένας άλλαξε, όλα αυτά που γίναν λοιπόν άλλαξαν και τον έναν και τον άλλον. Για να δούμε τι βγαίνει. Εδώ βγαίνει ότι μπορεί να μπήκαν ανάμεσα σας κάποια κορίτσια, κάποιες άλλες γυναίκες ή να ήταν ο φόβος σας αυτός. Αυτό όμως ήταν μια ανώριμη σκέψη που μπορεί να τη δώσατε πολύ μεγάλη αξία και κάποιοι να το ζήσατε κιόλας αυτό, δηλαδή να αφήσατε να μπουν τρίτα πρόσωπα ανάμεσά σας, αλλά το κάνατε από την ανασφάλειά σας. Αυτό είναι λάθος. Κλείνει αυτή η ιστορία αν υπάρχουν λοιπόν τρίτα πρόσωπα. Τελειώνουν όλα αυτά. Το σπίτι σας, αυτό που λέγαμε που σχεδιάζει αυτός ο άνθρωπος και σκέφτεται πολύ έντονα τι θα γίνει και πώς θα γίνει με αυτό το σπίτι. Επίσης εδώ ένα άλλο ανδρικό πρόσωπο παίζει ένα ρόλο, μπορεί να είναι ένα παιδί του αυτό ή να φοβάται πάρα πολύ έντονα να μην σε χάσει από κάποιο άτομο που να είναι πολύ πιο σίγουρος από αυτόν. Βέβαια τώρα μας δείχνει ότι είναι σίγουρος, αλλά ίσως με τη κουβέντα που έχει κάνει με τον γνωστό τέλος πάντων να του είπε ότι κοίταξε, τελείωνε γιατί έτσι πως πας θα το χάσεις αυτό το άτομο γιατί είναι ένα πάρα πολύ αξιόλογο άτομο, οπότε θα το θέλουν σίγουρα άλλοι. Και κάπως εκεί μπερδεύτηκε ο άνθρωπος αυτός, όχι μπερδεύτηκε, ξεμπερδεύτηκε μάλλον και άρχισε να δουλεύει με απίστευτη τύχη από το σύμπαν, είπαμε σας θέλει μαζί, να διώξει τους κλέφτες από εσάς και να σχεδιάζει, να οραματίζεται μια δικαίωση, ένα ξεκαθάρισμα, να διώξει τα καρμικά τα λάθος από τη ζωή του, αυτό θα σας φέρει τύχη και να γίνει μια καινούργια συμφωνία σε αυτή την καινούργια, είπαμε, μοναδική ευκαιρία που θα σας δοθεί. Εγώ κρατάω αυτές τις κάρτες που είναι το μέλλον. Ένα ταξίδι θα κάνετε λοιπόν μαζί, θα αλλάξετε πόλη, χωριό, χώρα, θα μεταφερθείτε αλλού, κάτω από καινούριες συνθήκες. Με ενδιαφέρει που κοιτιέται το ζευγάρι και με ενδιαφέρει ότι δίνει την αξία ο ένας στον άλλον. Και πιο πολύ με ενδιαφέρει ότι αλλάξατε. Θα μου πεις αλλάζει ο άνθρωπος, το έχουμε συζητήσει αυτό κάποιες φορές. Διορθώνει πράγματα στη ζωή του όταν βλέπει ότι πρέπει να γίνουν. Από την ανοριμότητα, ναι, μπορώ να οριμάσω και να γίνω πιο όριμος άνθρωπος. Άρα θα αλλάξω κάποια πράγματα. Εννοείται. Και αυτό γίνεται όταν σε χάνει ο άλλος και καταλαβαίνει. Και εσύ όταν το χάσες αυτό το άτομο κατάλαβες την αξία της σχέσης. Δηλαδή κατάλαβες τι λέω. Και εσύ άλλαξες εδώ. Άρα για μένα αλλάζει. Διορθώνεται όπως θες πες το.
η ζωή μας, ολόκληρη τη ζωή μας, μαθαίνουμε πράγματα. Μαθαίνουμε να διορθώνουμε, μαθαίνουμε να φτιάχνουμε από μαθήματα. Τα μαθήματα. Τι είναι τα μαθήματα? Δεν είναι μαθαίνω για να διορθώσω, να αλλάξω, όπως θέλεις πες το. Βεβαίως και αλλάζουνε. Και θα εστιάσω και πολύ και στην καρμική σας σχέση, αλλά και ότι είστε δώρο ένας για τον άλλον και επίσης ότι το άτομο αυτό σχεδιάζει να μεταφερθείτε, να αλλάξετε, να βρεθείτε σε έναν χώρο που θα σας περιφρουρεί αυτό το άτομο για να νιώθετε, θα περιφρουρεί τη σχέση σας για να νιώσετε ασφάλεια και τύχη. Και επειδή βγαίνει βασιλιάς πεντάκτηνο, ξυφών και φωτιά, θέλει να σου δώσει και πάθος και σταθερότητα και καλή επικοινωνία. Άρα θα διορθωθεί και η επικοινωνία σας εδώ. Άρα το είχατε χαμένο και στην επικοινωνία. Δεν καταλαβαίνόσασταν λοιπόν στο παρελθόν. Μάλιστα, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ και για τις ευχές σου στη γιορτή μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λόγια σου καταπληκτικά. Αντεύχομαι σε όλους, σε εσάς και στις οικογένειές σας τα καλύτερα. Ό,τι καλύτερο θέλετε, τα όνειρά σας, οι ευχές σας, όπως είδαμε πριν, να γίνουν πραγματικότητα, οι ευχές μας όλο τον κόσμο, ειρήνη, αγάπη, υγεία, ευτυχία στις ζωές μας. Και αν θέλεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, κάνε, σε ευχαριστώ γι' αυτό. Πάτα όμως και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να σε ειδοποιεί όταν ανεβαίνει ένα βίντεο που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9. Επίσης, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live μαζί και χαίρομαι που είσαι στην παρέα μας. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.